Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Και αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα, εσείς ξέρετε. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, κυρίως κάνουμε παρεούλα και προσπαθούμε όλοι μαζί να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας. Αυτή είναι η πιο σημαντική προσφορά των ταρό. Να βλέπουμε κάποια σημεία τα οποία μέχρι στιγμής μπορεί να μην τα έχουμε δει, έτσι. Από εκεί και πέρα κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει, για τα υπόλοιπα διαφορείτε και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Όλα όσα θέλει να σου πει και δεν τολμάει. Θα βάλετε στο μυαλό σας, έτσι θα σκεφτείτε, κάποιον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει φυσικά, έτσι. Μπορεί αυτό, για να μην το περιορίζουμε πάντα μόνο στο ερωτικό, μπορεί να έχει να κάνει με ένα πρόσωπο από την οικογένειά σας, ας πούμε, που μπορεί να έχετε τσακωθεί. Οτιδήποτε, έτσι, το αφήνουμε ελεύθερο. Εσείς θα αποφασίσετε για ποιον ή για ποιαν θα επιλέξετε άνοιγμα, καθώς επίσης αν υπάρχουν πάνω από ένα πρόσωπα, μπορείτε να επιλέξετε 2 ανοίγματα, 3 ανοίγματα, μέχρι εκεί 3. Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε ροζ χαλαζία, πράσινο φθορίτη, πορτοκαλί ασβεστίτη. Και πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Για να δούμε εσάς πρώτα. Wow, τι ωραία κάρτα. Τι ωραία κάρτα που έχετε. Κάρτα βάσης, έτσι, δική σας καρτούλα, πιθανότατα ο λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Και εδώ βλέπω για κάτι καινούριο στη ζωή σας. Που μπορεί να έχει γίνει αυτή η γνωριμία στον εργασιακό σας χώρο, μπορεί να εργάζεστε μαζί, γιατί έχουμε τον άσο πεντάκτηνο εδώ, έναν πάρα πολύ δυνατό άσο όσον αφορά τις ενέργειές του, δηλαδή τη σταθερότητα, την ασφάλεια, τη θεμελίωση. Και βεβαίως το πάρα πολύ θετικό είναι ότι αυτή η κάρτα δείχνει ότι έχετε ένα πολύ σοβαρό, ας το πούμε έτσι, ενδιαφέρον προς αυτό το πρόσωπο. Δεν είναι κάτι επιπόλαιο για εσάς. Τώρα, θα δούμε πώς θα εξελιχθεί το άνοιγμα, γιατί προς το παρόν είμαι στη δική σας τη μεριά, στη δική σας την πλευρά, στα δικά σας τα θέλω. Το θέμα είναι ότι αν δούμε κάτι έτσι θετικό και από την άλλη πλευρά, πρέπει να οπλιστείτε με πολύ υπομονή, γιατί οτιδήποτε ξεκινά με τις ενέργειες αυτού του άσου, θέλει πάρα πολύ υπομονή. Γενικά τα πεντάκτηνα δεν εξελίσσονται σε γρήγορους ρυθμούς, μερικές φορές μπορεί να χάνουμε και την υπομονή μας, αλλά όλα δεν μπορούμε να τα έχουμε. Δηλαδή,
Τα μπαστούνια, ας πούμε, που είναι κάρτες γρήγορων εξελίξεων και ταχύτητας, δεν έχουν αυτή τη σταθερότητα και τη σιγουριά, είναι πιο παρορμητικά. Οπότε κάτι έχουμε, κάτι δεν έχουμε. Για να δούμε τι θα δούμε για την άλλη πλευρά. Την κρατάμε εδώ την καρτούλα σας, είναι πάρα πολύ ωραία, έτσι κι αλλιώς. Αγαπημένος άσος. Μάλιστα. Άλλη μία δύσκολη περίπτωση έχουμε εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι. Πραγματικά δύσκολη περίπτωση. Δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος ταλαιπωρείται πάρα πολύ. Εκ πρώτης όψεως αυτό βλέπω. Τώρα, να ξέρετε ότι έχει συνειδητοποιήσει ότι δεν σας έχει προσφέρει αυτά που έχετε προσφέρει εσείς. Δεν υπήρχαν ισορροπίες. Εσείς προσφέρατε πολύ περισσότερα. Η πρόθεσή του ή η πρόθεσή της είναι να σας προσφέρουν με τη σειρά τους αυτά που σας αξίζουν. Το θέμα είναι ότι ο άνθρωπος αυτός είναι πάρα πολύ αυτή τη στιγμή, είναι εξαντλημένος ή εξαντλημένη για τους κυρίους της παρέας. Έχει στην πλάτη του τόσο βαρύ φορτίο, τόσες πολλές υποχρεώσεις, που νιώθει σαν να τρέχει διαρκώς να προλάβει τα πάντα και να μην τα προλαβαίνει. Σαν να ανεβαίνει ένα βουνό, το οποίο δεν έχει τέλος αυτό το βουνό. Κάνει πάρα πολύ υπομονή, να ξέρετε, πάρα πολύ υπομονή. Από την άλλη φοβάται και πάρα πολύ. Και τις νύχτες δεν κοιμάται. Σκέφτεται διαρκώς με το μυαλό του, με το μυαλό της, κάνουν σενάρια, να δούνε τι μπορούν να κάνουν, πώς. Πολύ πολύ δύσκολη περίπτωση ρε παιδιά εδώ. Για άλλη μια φορά βέβαια θα μου πείτε, οκ, εντάξει, πια δεν μας κάνει και τίποτα εντύπωση. Γιατί φοβάται, τι φοβάται, δεν ξέρω. Μάλιστα. Τώρα μπορεί αυτό που φοβάται να είναι αυτή εδώ η γυναίκα. Ό,τι κι αν είναι, σύζυγος, μητέρα, αδερφή και πάει λέγοντας. Εκεί που στις σκέψεις αυτές τις ατέλειωτες που κάνει και στις άγρυπνες νύχτες που περνά, ξαφνικά του έρχονται ή της έρχονται κάποιες ιδέες, έτσι, κάποιες αναλαμπές, απίστευτες. Και λέει, το βρήκα. Και μετά, όμως το χάνει. Λαβύρινθος. Σκοντάφτει, κάπου σκοντάφτει, κάποιο πρόβλημα συνειδητοποιεί. Και ξανά και ξανά και ξανά. Το θέμα είναι ότι νιώθει πως ο χρόνος μετρά αντίστροφα όμως, δηλαδή και εκεί πιθανότατα να πανικοβάλλεται κιόλας, αλλά κάτι υπάρχει στη ζωή του ή στη ζωή της που είναι σταθερό, μπορεί να είναι οικονομικά εξαρτημένοι από την οικογένειά τους. Μπορεί να είναι σε γάμο, μπορεί οτιδήποτε. Πάντως υπάρχει στη ζωή τους κάτι σταθερό και μια γυναίκα που αποτελούν πολύ σημαντικά εμπόδια ανάμεσά σας. Τώρα αυτά τα ξέρετε ή εγώ σας τα λέω, νομίζω ότι τα ξέρετε βέβαια. Τουλάχιστον οι περισσότεροι. Νιώθω το άνοιγμα εδώ σαν να είναι μια κραυγή αγωνίας αυτού του ανθρώπου, πραγματικά. Μάλιστα. Λοιπόν, πάρα πολλά θέλει να σας πει, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αλλά προς το παρόν τουλάχιστον δεν θα σας τα πει.
Θα σας τα πω εγώ όμως. Σας ζηλεύει, σας παρακολουθεί, θέλει να μαθαίνει τι κάνετε, πού πάτε, αν είστε με κάποιον, με κάποιαν, έτσι, όλα αυτά. Αν μπορούσε θα σας έλεγε ότι είσαι ο ήλιος της ζωής μου. Είσαι ένα πολύ φωτεινό σημείο της ζωής μου και πραγματικά θέλω να είμαστε μαζί. Υπάρχουν στιγμές κατά τις οποίες νιώθει μία απεριόριστη δύναμη. Απεριόριστη όμως, δηλαδή, έτσι, εδώ με τον αυτοκράτορα πιο πάνω δεν έχει. Μετά συνειδητοποιεί ότι δεν μπορεί, έτσι, γιατί ο αυτοκράτορας βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Και αρχίζει λοιπόν πάλι, έτσι, είναι δηλαδή κυριολεκτικά εδώ ένα ασανσέρ. Τη μία έρχεται μια ιδέα και ενθουσιάζονται, την άλλη στιγμή καταλαβαίνουν ότι αυτή την ιδέα δεν μπορούν να την υλοποιήσουν και απογοητεύονται και ξανά μανά. Αυτό, συνέχεια. Ένα ασανσέρ πάνω κάτω, δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο, σας το είπα εξ αρχής ανοίγοντας τις πρώτες κάρτες. Συνειδητοποιεί λοιπόν ότι αυτή είναι μια ιστορία που δεν μπορεί άμεσα να εξελιχθεί, χρειάζεται πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ προσπάθεια, χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά από τη δική του ή τη δική της πλευρά και είναι πολύ πιθανό λοιπόν να έχουμε μια μη κοινωνικά ή θρησκευτικά ή οικογενειακά αποδεκτή σχέση. Υπάρχουν πολλά θέματα, έτσι, πάρα πολλά, πιστεύω τα ξέρετε. Να δούμε λίγο τι έχουμε από ζώδια. Έχουμε το ζώδιο του τοξότη, έχουμε το ζώδιο των ιχθύων και έχουμε και το ζώδιο του κρυού. Από εκεί και πέρα δεν αποκλείω καθόλου ένα ενδεχόμενο ο άνθρωπος αυτός να είναι ένστολος ή να ασχολείται με οτιδήποτε έχει να κάνει με τον νόμο και την τάξη. Δικηγόρος, δικαστής, αστυνομικός, αξιωματικός, τα πάντα, όλα αυτά. Όχι μόνο βέβαια, σίγουρα όταν υπάρχει μία τόσο έντονη εστίαση στη λογική, μπορεί να ασχολείται και με υπολογιστές και με τα πάντα όλα. Δεν υπάρχει περιορισμός. Τι άλλο έχω να σας πω. Δεν έχω να σας πω πολλά, αγαπημένες και αγαπημένοι. Το πιο έτσι δυνατό μήνυμα είναι ότι έχει συνειδητοποιήσει πως δεν σας έχει προσφέρει αυτά που σας αξίζουν. Θέλει πάρα πολύ να σας τα προσφέρει. Κοιτάξτε εδώ την κάρτα αυτή. Βλέπετε ότι αυτή η κυρία επιστρέφει χαμογελαστή, έτσι, με το καλάθι της γεμάτο. Αλλά, λέω και πάλι, υπάρχουν τόσα πολλά εμπόδια ανάμεσά σας που δυστυχώς δεν μπορεί, προς το παρόν τουλάχιστον δεν έχει βρει τη λύση και τη διέξοδο. Σίγουρα είστε ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόσωπο στη ζωή του ή στη ζωή της. Ένα φωτεινό σημείο, ένας ήλιος, μία χαρά στη ζωή του ή στη ζωή της. Αλλά μετά έρχονται όλα τα προβλήματα και δυστυχώς δεν αφήνουν περιθώριο, τουλάχιστον προς το παρόν. Και παρακάτω βλέπουμε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Πόσα θέλει να σου πει και δεν τολμά. Πρώτα εσάς βέβαια θα δω, έτσι. Μάλιστα. Πρίγκιπας, εδώ ονομάζεται πρίγκιπας, υπό της πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Τώρα τι να μας λέει αυτή η κάρτα εδώ, ως κάρτα βάσης, ότι ενδιαφέρεστε για έναν Παρθένο, μπορεί να μας το λέει αυτό.
ότι οι εξελίξεις δεν είναι αυτές που επιθυμείτε, και αυτό μπορεί να μας λέει ότι όλα γίνονται πάρα πολύ αργά μεταξύ σας, ή μπορεί να έχουν σταματήσει κιόλας οι εξελίξεις. Για να δούμε. Είναι κάποιες φορές που πραγματικά αισθάνομαι σαν να επαναλαμβάνω τον εαυτό μου. Αυτό. Λοιπόν, γιατί είναι μία ιστορία αυτή εδώ που βλέπω μπροστά μου, την οποία έχω αφηγηθεί πάρα πολλές φορές. Βέβαια θα την αφηγηθώ άλλη μία, διότι δεν είναι δεδομένο ότι όλοι που είστε αυτή τη στιγμή εδώ και με παρακολουθείτε έχετε ακούσει αυτή την ιστορία. Πολύ θα ήθελα όμως, πραγματικά σας το λέω, να μου γράψετε στα σχόλια αν όντως σας ταιριάζει αυτή η ιστορία, γιατί μία περίπτωση τη γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Για τις υπόλοιπες όμως δεν γνωρίζω. Πάμε λοιπόν να δούμε τι βλέπουμε εδώ. Και που ταιριάζει και με το ζώδιο, έτσι, είναι φοβερό δηλαδή αυτό που συμβαίνει. Βέβαια έχουμε εδώ και το ζώδιο των Διδύμων, αλλά η δική σας κάρτα είναι το ζώδιο της Παρθένου. Έχουμε, έτσι, αυτός ο άνθρωπος, να ξέρετε ότι αν μπορούσε να σας ανοίξει την καρδιά του, θα σας έλεγε ότι νιώθει πάρα πολύ κόπωση, εξάντληση, νιώθει ότι θέλει να τα παρατήσει όλα και να φύγει μακριά. Πολύ μακριά. Ίσως να σας πάρει και εσάς μαζί εκεί στο μακριά, αλλά προς το παρόν δεν το κάνει. Προσπαθεί να βρει λύση, έτσι. Κάποιες στιγμές δηλαδή παίζουν οι σκέψεις του και τα συναισθήματά του. Πάμε από τη λογική στο συναίσθημα, από το συναίσθημα στη λογική. Είναι εντωμεταξύ απίστευτο. Πρώτη φορά έτσι από τότε που έχω αυτές τις κάρτες, την ταρό των Δρύδιδων, έχουν εμφανιστεί παρέα αυτές οι δύο κάρτες. Κοιτάξτε πόσο πολύ μοιάζουν μεταξύ τους. Είναι το 4 κούπα και το 7 κούπα. Και στις δύο υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος έτσι κάθεται εκεί σαν καημένη, και κοιτάζει τις κούπες, τις άδειες κούπες, μάλιστα. Λοιπόν, σκέψεις λοιπόν, σκέψεις, ατέλειωτες σκέψεις, θυμός επίσης, εκνευρισμός μάλλον να το πω πιο σωστά, εκνευρισμός, της φταίνε τα πάντα και οι πάντες, και επειδή έτσι αυτό που βιώνει είναι δεν είναι αυτό που θέλει, έτσι, δεν περνάει καλά. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο αρχίζει και μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της και πλάθουν ιστορίες, ονειρεύονται, σας ονειρεύονται. Αλλά, παιδιά, για την πλειοψηφία υπάρχει οικογένεια. Εδώ έχει δηλωθεί τόσο ξεκάθαρα που δεν μπορώ να το παραβλέψω, ας πούμε, ή να μην το ορίσω ακριβώς όπως είναι. Υπάρχει οικογένεια. Και η οικογένεια δεν είναι κάτι που αφήνουμε εύκολα, όπως και να το κάνουμε τώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω. Καλά. Πολύ δύσκολη κατάσταση, παιδιά. Έτσι, αυτός ο άνθρωπος δηλαδή πραγματικά περνά πάρα πολύ δύσκολα. Πάρα πολύ. Εδώ όποια σκέψη και αν κάνει, καταλήγει σε αδιέξοδο. Στο σπίτι του ή στο σπίτι της μέσα υπάρχουν και ποντίκια και αλεπούδες γύρω-γύρω και ένας χαμός και μία γυναίκα η οποία παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, η οποία μπορεί να είναι και διπρόσωπη αυτή η γυναίκα.
Καθώς επίσης υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα ο άνθρωπος αυτός τον οποίο έχετε βάλει στο μυαλό σας να παίζει θέατρο. Με ποια έννοια? Επειδή ακριβώς περνάει όλη αυτή τη δυσκολία και το μυαλό του ή το μυαλό της είναι εκεί, σε εσάς, παίζει θέατρο στην οικογένειά του, στη γυναίκα του, στον άντρα της, ό,τι κι αν είναι. Πολύ όμως ζόρι, δηλαδή δεν θυμάμαι τώρα, ελάχιστες φορές μπορεί να έχω ανοίξει και τα ποντίκια και την Αλεπού και σίγουρα δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο. Υπάρχει μια πολύ περίεργη και πολύ δύσκολη κατάσταση την οποία αντιμετωπίζει αυτός ο άνθρωπος και πραγματικά δεν ξέρω τι... Πάμε να δούμε. Ούτως ή άλλως, εντάξει, στο θέμα μας έχουμε απαντήσει. Τώρα από εκεί και πέρα ο καθένας το τι περνάει στο σπίτι του, μόνο αυτός το ξέρει και αυτή. Και θα δούμε εδώ. Τα βλέπω όλα αυτά, ξέρετε, και αγχώνομαι, δηλαδή συμπάσχω. Οκ. Μάλιστα. Μία από τα ίδια έχουμε δηλαδή, αγαπημένες και αγαπημένοι. Μία επιβεβαίωση των όσων έχουμε πει, τουλάχιστον αν μη τι άλλο υπάρχει μία πάρα πολύ καλή ροή στο άνοιγμα και αυτό είναι σημαντικό. Εκεί που σκέφτεται ότι θέλει να τα ξεκαθαρίσει όλα, να τα τινάξει όλα στον αέρα, να πει τις αλήθειες που νιώθει, να διεκδικήσει αυτό που θέλει κλπ. Μετά βουλιάζει πάλι και ψιλοβγαίνει το συναίσθημα και ζηλεύει απεριόριστα και σκέφτεται πού είναι τώρα, τι κάνει, με ποιον είναι, με ποια είναι, τι συμβαίνει στη ζωή του ή στη ζωή της. Και φυσικά επιθυμεί πάρα πολύ να εμφανιστεί, να γίνει ένα θαύμα, ας πούμε, ένας απομηχανής θεός, όπως έλεγαν οι αρχαίοι Έλληνες, να δώσει τη λύση, να τα φτιάξει όλα έτσι όπως τα ονειρεύεται, πάλι ονειρεύεται. 2 φορές έχουμε την ίδια κάρτα. Το ότι ονειρεύεται και φαντασιώνεται διάφορα πράγματα είναι το μόνο σίγουρο, να ξέρετε. Όπως και το ότι κάνει ατέλειωτες σκέψεις. Άλλο ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα εδώ με τη Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό. Είναι ότι είστε η Βασίλισσα της καρδιάς του. Να ξέρετε, μια και εμφανίστηκε αυτή ως καταληκτική κάρτα. Είστε η Βασίλισσα της καρδιάς του με τις ενέργειες και τις ποιότητες της γης ανεξαρτήτως ζωδίου. Και αν θέλετε και εδώ έχουμε ένα τέριασμα, έτσι, δηλαδή η δική σας η καρτούλα με την καρτούλα της άλλης πλευράς. Είμαστε στις ενέργειες και τις ποιότητες των πεντακτίνων. Σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, δηλαδή αυτό το είμαι εκεί για σένα, είσαι εκεί για μένα, υπάρχεις μέσα μου, στο μυαλό μου, στην καρδιά μου, δεν θα φύγεις ποτέ, εκεί θα μείνεις για πάντα. Το θέμα είναι βέβαια ότι εξέλιξη δεν έχουμε. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε πάμε να συνοψίσουμε. Αν μπορούσε λοιπόν, αν τολμούσε να σας πει όλα αυτά που θέλει, είναι ότι είναι υπερβολικά κουρασμένος ή κουρασμένη και επιθυμεί πάρα πολύ να φύγει μακριά από όλα τα προβλήματα, από όλες τις δυσκολίες, να σας πάρει και μαζί, έτσι, γιατί εδώ έχουμε ζευγάρι. Έχουμε ζευγάρι μέσα στη βάρκα. Λοιπόν, άρα να σας πάρει και μαζί, να φύγετε μακριά, πάρα πολύ μακριά. Και εκεί βέβαια μετά έρχεται η λογική και δίνει μια σφαλιάρα και λέει τι λες, σύνερθε. Ψάξε να βρεις μια λύση η οποία να είναι ρεαλιστική. Αυτό δεν μπορείς να το κάνεις. Και εκεί βουλιάζει και εκεί απελπίζεται και
Φυσικά δημιουργείται ένας πολύ μεγάλος εκνευρισμός, μπορεί να τσακώνεται και με όλους γύρω-γύρω και για να μπορέσει να επιβιώσει αυτή τη δυσκολία αρχίζει να πλάθει ιστορίες μέσα στο μυαλό της ότι είστε μαζί. Αυτό είπαμε 2 φορές εμφανίστηκε, είναι δεδομένο. Στη ζωή του ή στη ζωή της υπάρχει μία γυναίκα, αλλά και μέσα στο σπίτι ποντίκια και αλεπούδες. Δεν έχει τη δύναμη να κάνει κάτι δραστικό, ενώ φαίνεται ότι την έχει. Δεν νιώθει έτοιμος, δεν νιώθει έτοιμη. Και το άλλο που θέλει να σας πει, το πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι είστε η βασίλισσα ή ο βασιλιάς τέλος πάντων της καρδιάς του ή της καρδιάς της. Αυτά για σας αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Πόσα θέλει να σου πει και δεν τολμάει. Ήθελε να πέσει, την άφησα να πέσει. Μια κάρτα που δηλώνει πολλαπλές σκέψεις, πολλαπλές επιλογές, φαντασιώσεις επίσης. Μια δύσκολη κάρτα. Δεν ξέρω αν είναι δική σας ενέργεια ή αν είναι του άλλου ανθρώπου. Θα το δούμε στην πορεία. Τι υπέροχη κάρτα βάσης που έχετε. Τι υπέροχη κάρτα βάσης που έχετε. Βασίλισσα Κούπα. Έχετε βάλει λοιπόν κατά νου κάποιον άνθρωπο τον οποίο τον αγαπάτε πάρα πολύ. Και τον αγαπάτε έτσι με όλη τη δύναμη της ψυχής σας. Με συγχωρείτε, αλλά κάπως τα μπέρδεψα τώρα εδώ. Όχι, δεν τα μπέρδεψα. Οκ. Λοιπόν, πολύ αγάπη, αληθινή αγάπη, όριμη αγάπη, σταθερή αγάπη. Αυτό. Για να δούμε. Είναι τα ίδια και από την άλλη πλευρά. Σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, παιδιά, είναι τα ίδια και από την άλλη πλευρά. Δυσκολίες και εμπόδια ανάμεσά σας, αυτό είναι το σίγουρο. Την ελπίδα του δεν την έχει χάσει ή την ελπίδα της καθόλου, δηλαδή ελπίζει και πιστεύει ότι κάποια στιγμή θα είστε και πάλι μαζί. Έχουμε, να πω λίγο και τα ζώδια, έχουμε το ζώδιο εδώ του καρκίνου, έχουμε το ζώδιο του υδροχόου, έχουμε το ζώδιο του εγώκερο και έχουμε και το ζώδιο των διδύμων. Τώρα, εύχεται να γίνει ένα θαύμα για να μπορέσετε να είστε και πάλι μαζί, γιατί είναι σε μια εγκλωβιστική κατάσταση. Είναι σε μια πολύ μεγάλη δυσκολία, δεν μπορεί να φύγει από εκεί με τίποτα. Αλλά σ' αγαπώ φωνάζει, σ' αγαπώ, σε θέλω να είμαστε μαζί. Το θέμα είναι να γίνονται και πράξεις, βέβαια, έτσι. Τι λες τώρα, με εντυπωσιάζει, κύριε Λένορμαν. Λοιπόν, για ένα πράγμα εδώ μπορείτε να περιμένετε ότι κάτι θα μάθετε για αυτόν τον άνθρωπο ή μπορεί να επικοινωνήσει μαζί σας. Παιδιά, πραγματικά σας αγαπάει πάρα πολύ. Και
σαν να του έχει έρθει ή να της έχει έρθει η θεία φώτιση. Να έρθει μελλοντικά, έτσι. Εδώ βλέπω έναν άνθρωπο που είναι σε μια αρκετά καλή οικονομική κατάσταση. Υπάρχει όμως ο προβληματισμός και το δίλημμα. Παρόλα αυτά, κάτι θα αλλάξει ανάμεσά σας. Κάτι θα κινηθεί. Αν δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, είναι πολύ πολύ πιθανόν να επικοινωνήσει μαζί σας ή κάτι να μάθετε. Είναι ενθουσιασμένος ή ενθουσιασμένη γιατί έχουν κάνει μια καταπληκτική σκέψη που ίσως οδηγήσει σε μια λύση μεταξύ σας. Για να δούμε ρε παιδιά, τι θα δούμε και εδώ. Μη μου πείτε τώρα ότι και εδώ υπάρχει οικογένεια, γιατί θα τρελαθώ, έτσι. Λοιπόν, απλά νιώθω ότι επαναλαμβάνω διαρκώς τον εαυτό μου. 2 φορές το αστέρι. 2 φορές το ζώδιο του υδροχόου έχουμε. Προσθέθηκε και το ζώδιο του ζυγού στην παρέα μας, μάλιστα. Έχω την κάρτα της οικογένειας. Έχω και το λέοντα εδώ. Λοιπόν, σίγουρα αυτό που θα σας έλεγε αν είχε το θάρρος, το οποίο μπορεί και να το βρει όμως να σας το πει, σύμφωνα εδώ με την κυρία Λένορμαν, αλλά και με την τελευταία καρτούλα που έχουμε ανοίξει εδώ, είναι ότι κάνε λίγο υπομονή. Κάνε λίγο υπομονή, όλα θα φτιάξουν, όλα θα αλλάξουν, θα γίνει κάτι, ένα θαύμα και θα είμαστε και πάλι μαζί. Να ξέρετε επίσης ότι, νομίζω αυτό δεν το είπα πριν, ξεχάστηκα, κοιτάξτε εδώ αυτή την κάρτα. Πονάει πάρα πολύ. Υποφέρει αυτός ο άνθρωπος μακριά σας. Δεν έχει αποδεχτεί το ότι δεν είστε μαζί. Δεν το έχει αποδεχτεί. Είναι εκεί αυτά τα 10 σπαθιά μπηγμένα μέσα του ή μέσα της και συνεχώς γίνεται υπενθύμηση, ο πόνος είναι εκεί. Και αυτό φυσικά θα σας το έλεγε αν είχε το θάρρος, ότι πονάω πάρα πολύ που είμαι μακριά σου, μου λείπεις απεριόριστα, θέλω να είμαστε μαζί, αλλά είμαι εγκλωβισμένος σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, από την οποία δεν μπορώ να φύγω. Και εδώ έχουμε έτσι την πολύ μεγάλη επιθυμία επίσης με αυτό το υπέροχο ζευγάρι στη συγκεκριμένη ταρό. Και ξανά πάλι, έτσι, και ξανά πάλι. Το συναίσθημα, η αγάπη, το θέλω να είμαστε για πάντα μαζί. Και έχω σκεφτεί μια λύση, σας λέει, και βιάζομαι πάρα πολύ, βιάζομαι να σε πάρω τηλέφωνο, να σου στείλω μήνυμα, να σε ενημερώσω. Αλλά υπάρχει, παιδιά, μια γυναίκα, βλέπω πάλι εδώ, η οποία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Μπορεί να υπάρχει και οικογένεια ή να αναφέρεται στην πατρική οικογένεια. Του ανθρώπου αυτού δηλαδή, έτσι. Η ελπίδα είναι εκεί, το συναίσθημα είναι εκεί, το πάθος επίσης είναι εκεί και πραγματικά αυτός ο άνθρωπος πιστεύει ότι μαζί, αν είστε μαζί, θα μπορέσει ο ένας να θεραπεύσει τις πληγές του άλλου. Κοιτάξτε, έχει πολύ μεγάλη σημασία εδώ πώς απεικονίζεται αυτή η κάρτα. Στη συγκεκριμένη ταρό που είναι 2 άνθρωποι, γιατί στην κλασική ταρό αυτό εδώ έχουμε έναν άνθρωπο μόνο του, καταρακωμένο, καταπληγωμένο, καταταλαιπωρημένο. Εδώ είναι 2, υπάρχει μοίρασμα και είναι αυτή η πίστη που έχει ότι μαζί μπορείτε ο ένας να θεραπεύσετε τις πληγές του άλλου. Παιδιά, θέλω να δω, θα ανοίξω κι άλλη κάρτα. Έτσι. Θέλω να δω αν θα γίνει κάτι. Γιατί έχουμε πάρα πολύ έντονο το στοιχείο της αγάπης εδώ, έτσι. Τι λες τώρα. Άσος μπαστούνι, οκ.
Λοιπόν, παιδιά, για κάποιους από εσάς έχουμε ερωτική συνέβρεση. Άρα, όντως, είναι σαν να επιβεβαιώνεται ότι θα επικοινωνήσει μαζί σας και ότι θα υπάρξει και συνάντηση μεταξύ σας. Για τα υπόλοιπα, είναι πολύ πιθανό να σας τα εξομολογηθεί όντως και από κοντά και διαζώσεις. Οπότε σας το εύχομαι, όσες και όσοι το επιθυμείτε, σας το εύχομαι, γιατί η δική σας η κάρτα εδώ με την οποία ξεκινήσαμε το άνοιγμα, όπως σας είπα, είναι μια υπέροχη βασίλισσα κούπα. Η βασίλισσα της αγάπης, της αποδοχής, της ώριμης αγάπης. Είναι η βασίλισσα που στηρίζει τους ανθρώπους της, έτσι, να τους πάρει μια αγκαλιά, να τους σφίξει και να τους αφήσει να κλάψουν στην αγκαλιά της. Δεν κρίνει και δεν κατακρίνει ποτέ. Απλά αγαπά και αποδέχεται. Και αυτή είναι και η πραγματική αγάπη. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ με τόσο πολύ ωραίες εξελίξεις στο δικό σας το άνοιγμα, θα κλείσουμε και το σημερινό μας άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.